Μα συγγνώμη ήταν να τον κλειδώσανε, δηλαδή τον αφήναν να βγει έξω δηλαδή. Είχαν βάλει τη φρουρά και δεν του αφήναν να μπουν. Ο Σάββας ξέρει περισσότερα πώ του κλειδώνουν. Ρε Σάβα, με συγγνώμη, είναι τώρα εφικτό. Δηλαδή, παίρνουμε εμείς ένα. Και έρχεται ο Αμερικανός αντιπρόεδρος και τον κλειδώνουμε, ας πούμε, στο Μέγαρο Σταθάτου και θα δεις εκεί πέρα ένα ντοκιμαντέρ για την Κρήτη μέχρι να τα παίξεις. Και δεν υπάρχει πρωτόκολλο ότι είναι τόση ώρα η συνάντηση. Δεν ήταν ντοκιμαντέρ. Λέω ρε παιδί, ναι. Ήταν προπαγανδιστικό. Πιστήρια με τα οποία αποδείκνυαν την υποτιθέμενη εμπλοκή των ΗΠΑ στο πραξικόπημα. Τώρα, αυτό το πραξικόπημα, όντως ξεκίνησαν κάτι στρατιωτικοί, από ένα σημείο και μετά έγιναν κοινωνοί, ανώτατοι, αξιωματικοί αυτού του πραξικοπήματος, το υποχρεώθηκαν να το πούν στον Ερντογάν, το ήλεγξε ο Ερντογάν και ήταν ένα ελεγχόμενο, από ένα σημείο και μετά ήταν ένα ελεγχόμενο πραξικόπημα, το οποίο το χρησιμοποίησε στη συνέχεια, όπως είπε ο κύριος Φράγκος, το χρησιμοποίησε για να εγκαθιδρύσει ένα καθαρά ερντογανικό καθεστώς. Ο νούμερο 2-3 ισχυρότερος άνθρωπος στον κόσμο. Δηλαδή, τον κλείνεις μέσα στο δωμάτιο. Αυτό θα πατήσει το κουμπί αν δεν μπορεί ο πρόεδρος. Δηλαδή μιλάμε για την παγκόσμια δύναμη. Και τον Υπουργό Εξωτερικών να βαράει την πόρτα απ' έξω για να μπει μέσα. Γιατί και ο Πομπέο ήταν, τώρα το βλέπω αδυνάτησε. Ήταν και δυνατός και ρωμαλαίος και όντως πήγε να έπιασε την πόρτα. Να ρωτήσω. Έπιασε, πήγε να τη σπάσει όντως. Διάβασα από τα τουρκικά και ο στρατηγός ξέρει τουρκικά, είδα τις αντιδράσεις και του Τσαβούσουλου και του Καλίν. Του Καλίν ήταν πιο σκληρές εναντίον του Πομπέο και αυτό που δεν μπορούν πλέον να χωνέψουν, να το πούμε λαϊκά οι Τούρκοι, είναι η αλλαγή στάσης των ΗΠΑ έναντι της Ελλάδας και της Τουρκίας. Είχαν συνηθίσει την πολιτική των ίσων αποστάσεων, όμως η αλλαγή της στάσης των ΗΠΑ δεν έχει αλλάξει λόγω συμπάθειας προς την Ελλάδα. Έχει αλλάξει γιατί η Τουρκία έχει μετατοπιστεί. Και είναι μια αντίδραση των ΗΠΑ. Για να δούμε τη Μαρία. Λοιπόν, κάτι σε σχέση με τα σήματα. Επειδή στην Τουρκία μέχρι πριν μερικές δεκαετίες υπήρχε μεγάλο ποσοστό αναλφαβητισμού, έβαζαν ως σήματα ζωγραφιές. Τα ζώα. Και έλεγε ο άλλος, εγώ θα ψηφίσω Ταύρο, εγώ θα ψηφίσω Άλογο, εγώ θα ψηφίσω Περιστέρι. Γάβρο ψηφίζανε. Ναι. Στρατηγία. Στις εκλογές υπάρχουν τα εξής ενδεχόμενα. Στις προεδρικές εκλογές είναι πιθανόν, αν είναι ο Κιλισδάρογλου, στο δεύτερο γύρο υπάρχει πιθανότητα ο Ερντογάν να κερδίσει τον Κιλισδάρογλου. Μικρές πιθανότητες, αλλά υπάρχει. Στην περίπτωση όμως που κερδίσει, είναι σίγουρο ότι θα χάσει τις βουλευτικές εκλογές. Και επειδή στην Τουρκία αυτό που έκανε ο Ερντογάν το σύστημα λέει ο πρόεδρος κυβερνά με το Υπουργικό Συμβούλιο, αλλά η Βουλή αποφασίζει, θα έχουμε το εξής τεράστιο πρόβλημα. Δεν θα μπορεί να κυβερνήσει ο Ερντογάν επειδή η Βουλή θα ελέγχεται σε μεγάλο βαθμό από την αντιπολίτευση. Θα τους κλείσει μέσα. Αυτό είναι το πρόβλημα που προβληματίζει αυτή τη στιγμή το ΑΚΠ και τον Ερντογάν σε περίπτωση, επαναλαμβάνω, που κερδίσει τις εκλογές ως πρόεδρος και χάσει τις βουλευτικές εκλογές. Και μάλιστα και για τη Γημαρία. Τελικά αυτοί οι 6 δεν θέλουν να κερδίσουν τις εκλογές. Γιατί δεν ορίζουνε. Στις 13 Φεβρουαρίου η Μαρία θα το έλεγε πιθανό, την κόψαμε. Ναι, το έχει στείλει η Μαρία. Στις 13 Φεβρουαρίου θα ανακοινώσουν τον υποψήφιό τους. Τον υποψήφιο. Χθες έχουμε υποψίες ποιος μπορεί να είναι. Ή ποιον θα αποκλείσουν πάλι. Ο Κιλισδάρογλου θα είναι. Ο Κιλιτζάρογλου. Δεν έχει πιθανότητες ο Κιλιτζάρογλου. Πολύ λίγες. Απέναντι στον Ερντογάν. Αυτό το λέει όλη η Τουρκία
όλη η αντιπολίτευση, η Αξενέρ επιμένει ότι θα χάσουμε μαζί σου, του λέει του Κεμάλ Κιλιτζντάρογλου, αλλά παρόλα αυτά ο Κιλιτζντάρογλου επιμένει. Και εξάλλου είναι και το άλλο βέβαια, είναι και πρακτικό το ζήτημα, ότι και ο Ιμάμογλου να βγει μπροστά. Μέχρι τις εκλογές ενδεχομένως θα υπάρξει πολιτική απαγόρευση για τον Ιμάμογλου. Επομένως το μόνο που μπορεί να κερδίσει από αυτό η αντιπολίτευση είναι να τραβήξει ψήφους από μια πιθανή υποψηφιότητα Ιμάμογλου, αλλά μετά ο Ιμάμογλου δεν θα μπορεί να κυβερνήσει. Σήμερα θα ήταν ο Ερντογάν στο Βερολίνο. Το οποίο και ακυρώθηκε γιατί υπήρχε σύγκρουση του Καλίν με τον ομόλογό του Σόλτς. Τεράστια σύγκρουση για το πού θα πάει ο Ερντογάν, τι θα κάνει. Δεν έκαναν ούτε ίντσα πίσω οι Γερμανοί. Και αυτός ήθελε να επισκεφτεί τους Τούρκους. Μα ήθελε να κάνει στην ουσία προεκλογική εκστρατεία, αλλά υπήρχε το προηγούμενο του Ατσίκ Γκιός, του βουλευτή του Νεύσεγιρ, ο οποίος πήγε στον Ντίσελντορφ στο Νος και είπε: όπως εξοντώσαμε τους Κούρδους και τους Γκιουλενιστές στην Τουρκία, θα τους εξοντώσουμε και εδώ στους γκρίζους λύκους. Δηλαδή έκανε παρένεση για άσκηση βίας. Είδα τι λέει ο τουρκικός τύπος για τα δημοσιεύματα της Δύσης. Να. Και αναφέρεται πρώτα το Economist, μετά το Stern, μετά το Bloomberg, τώρα το Washington Examiner, χθες άρθρο που λένε θέτουν θέμα παραμονής της Τουρκίας στο ΝΑΤΟ. Αυτό ξέρετε πριν 20 χρόνια, αν το συζητούσαμε με τον στρατηγό στην Άγκυρα όταν συναντιόμασταν, γελάγατε, φαντάζομαι. Δεν υπήρχε ούτε μία στο εκατομμύριο να το διανοηθεί κανείς ότι θα τεθεί ένα αμφιβόλο η παρουσία της Τουρκίας στο ΝΑΤΟ. Ασκούνται πιέσεις λοιπόν στην Τουρκία μέσα από δημοσιεύματα να υποχωρήσει τη Σουηδία. Τις δεκαετίες του 60, του 70, του 80, οι πολεμικές βιομηχανίες στις ΗΠΑ καθόριζαν σε μεγάλο βαθμό και την εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ. Ίσως και τους πολέμους. Γιατί ήταν μια βασική συνιστόσα στην αμερικανική οικονομία. Από το δεκαετία του 90 και εντεύθεν, τη θέση που είχαν οι πολεμικές βιομηχανίες την έχουν πάρει οι εταιρείες κυρίως υψηλής τεχνολογίας. Στον πόλεμο της Ουκρανίας βλέπουμε να επανακάμπτουν στο προσκήνιο οι καθαροί οπλάδες. Και αυτά τα 20 δισεκατομμύρια που κοστίζουν το πακέτο αυτό του εξυγχρονισμού και της αγοράς είναι ένα τεράστιο ποσό. Η Lockheed Martin είναι η εταιρεία, η βιομηχανία που θα καρποθεί αυτό το ποσό, όμως επειδή δεν μπορεί να χτίσει μια καινούργια βιομηχανία για να εξυπηρετήσει αυτό το πακέτο, τοποθετείται ο ορίζοντας της εξυπηρέτησης της Τουρκίας, αν πάρει την άδεια, στο 2028 και μετά. Δηλαδή, ακόμα και αν τελεσφορήσουν οι προσπάθειες είτε της Τουρκίας είτε των λόμπι των βιομηχανικών όπλων, η Τουρκία θα αποκτήσει αεροσκάφος τέταρτης. Όταν θα παίρνουμε εμείς F-35. Όταν θα παίρνουμε εμείς F-35. Και θα έχει υλοποιηθεί το δόγμα που έχει εξαγγείλει ο Μάικ Ρούμπιν, ένας σημαντικός αρθρογράφος και διανοητής της ΗΠΑ, που λέει ότι η Ελλάδα θα έχει πάντα τις επόμενες δεκαετίες αεροσκάφη και οπλικά συστήματα μιας γενιάς πάνω από αυτά της Τουρκίας για να εξισορροπηθεί το μέγεθος και η επιθετικότητα της Τουρκίας.